έρχεται ο Άγιος Βασίλης με τις Μιχαλές. Εγώ ενθουσιαστή. Κοίτα τι ωραία! Εδώ μην βγεις στον δρόμο. Δώστε στο Ραφαήλ γιατί πήγε να τον πατήσει Μιχαλάκη τώρα. Σαν να φύγει στον δρόμο. Βάλτες μες στην τσάντα μου, εσύ τώρα. Le pompon.
Έχει μείνει. Ναι ρε, αφού σου είπα, είναι πάρα πολύ ωραία. Και ο Άι Βασίλη. Ο Άι Βασίλης πέρασε, ένα κι άλλος Άγιος Βασίλης. Κάνω και έτσι εδώ. Και ο Άι Βασίλης. Да, это у них палочки украшенные под леденцы, да? А, он дали костюмчик. Потрогай, не потрогай. Μάμα, πάμε να τους Να πας. Πήγαινε. Όχι, όχι, μην είχα. Θα πάω κι εγώ, πήγαινε. Алисенька, отходи. Αυτό ήταν η παρέλαση, πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραία ήταν. Φεύγουμε τώρα, αυτό ήταν για σήμερα, αυτό ήταν δεν την πάτησα. το σημερινό μας vlogάκι. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία Έχει μία εκεί. και είναι πάρα πολύ ωραία και οι μηχανές και όλοι και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ, αλήθεια. Τώρα φεύγουμε, πάμε σπίτι. Αυτά ήταν για σήμερα. Αύριο δεν νομίζω να σας έχω τίποτα. Ο Μίκη δεν ήθελε να με αγκαλιάσει. Ο Μίκη δεν ήθελε να σε αγκαλιάσει γιατί είπανε να βγάλουμε μετά φωτογραφίες. Εγώ ήθελα απλά να τον αγκαλιάσω, όχι να βγάλω φωτογραφία. Φεύγουμε τώρα, πάμε σπίτι μας. Θα κάνω ένα μοντάρισμα της εικόνες με τα παιδιά, να βάλω καρδούλες, οπότε δεν θα υπάρχουν παιδιά. Όπου δεις Δεν καρδούλες, έχει να ξέρεις, φωνή του το πράγμα. θα υπάρχουν... Άκρη, άκρη! Άκρη. Θα υπάρχουν παιδάκια, να ξέρεις. Και αυτά ήταν για σήμερα. Τώρα δεν ξέρω ποια μέρα άλλη θα πάμε κάπου. Όπου πάμε να σου βγάζω εγώ χριστουγεννιάτικα, να ξέρεις. Αυτά από μας. Άντε να τα πούμε στο επόμενο vlogάκι της άδειας. Καλό βράδυ.